ταξίδι με το πλοίο ήταν περίπου 1,5 ώρα. Αν κλείσετε τα εισιτήρια online και στις δύο εταιρείες που κάνουν το δρομολόγιο Γουμενίτσα-Κέρκυρα, έχετε έκπτωση 50%. Η πόλη της Κέρκυρας χαρακτηρίζεται από το έντονο βενιτσάνικο στοιχείο αλλά και από πολλές αγγλικές και γαλλικές επιρροές. Είναι κοσμοπολίτικη πόλη που αποπνέει μια αίσθηση αρχοντιάς με κύρια αξιοθέατα τη Μεγάλη Πλατεία Σπιανάδα, το παλιό και το νέο φρούριο, το Δημαρχείο, το Κανόνι, το Μόνο Ρεπό αλλά και τα μουσεία βυζαντινής και μεταβυζαντινής ιστορίας. Μείναμε σε ξενοδοχείο 7 χιλιόμετρα έξω από την Κέρκυρα στην περιοχή Γουβιά. Μόλις φτάσαμε στην Κέρκυρα, αφήσαμε τα πράγματα στο ξενοδοχείο και είμαστε έτοιμοι να εξερευνήσουμε καταρχήν την παλιά πόλη της Κέρκυρας. Στο βίντεο αυτό θα φιλοδοξούμε να σας δείξουμε πολλές παραλίες, όπως το κανάλι Ταμούρ, το Σιδάρι, θα πάμε στην παραλία του Ίσου και πολλές άλλες θαυμάσιες παραλίες της Κέρκυρας. Και φυσικά θα δείτε αξιοθέατα της χώρας της Κέρκυρας, όπως για παράδειγμα το παλιό και το νέο φρούριο, την παλιά πόλη της Κέρκυρας, από τα στενά της που είναι φανταστικά. Το πρώτο που κάναμε είναι να τακτοποιηθούμε και να έρθουμε κατευθείαν στο Κοντιγονήσι να απολαύσουμε αυτό το ηλιοβασίλεμα. Επιλέξαμε να μείνουμε σε ένα ξενοδοχείο το οποίο είναι 10 χιλιόμετρα έξω από την πόλη. Οι δρόμοι στην Κέρκυρα δεν είναι και καλύτεροι. Η βόλτα στη παλιά πόλη της Κέρκυρας ξεκινάει από την πλατεία Σπιανάδα, τη μεγαλύτερη πλατεία των Βαλκανίων. Στο πιο διάσημο πεζόδρομο της Κέρκυρας, στο Λιστόν με τις καμάρες του, θα βρείτε εντυπωσιακές καφετέρειες και εστιατόρια. Η περιοχή εδώ θυμίζει έντονα Ιταλία. Στο Λιστόν στην Κέρκυρα είναι άδειο γιατί είναι πρωί. Σιγά το βράδυ γίνεται χαμός από κόσμο. Το νέο φρούριο αποτελείται από μια βενετική κατασκευή στο λόφο του Αγίου Μάρκου στην πόλη της Κέρκυρας. Η αρχική κατασκευή του κάστρου έγινε από το βενετό μηχανικό Ferrante Vitelli και ακολούθησαν οι σημερινές κατασκευές από τους Βρετανούς. Στην κορυφή του κάστρου υπάρχει μια πέτρινη κατασκευή για αμυντικούς λόγους και μια τούβλινη που είναι η έδρα του ναυτικού σταθμού της Κέρκυρας. Το εντυπωσιακό Δημαρχείο της Κέρκυρας άρχισε να χτίζεται το 1691. Ήταν τόπος συγκέντρωσης της λέσχης των Ενετών. Το 1720 μετατράπηκε σε θέατρο, το θέατρο Σαν Τζακόμο, που ήταν το πρώτο θέατρο της Κέρκυρας. Περπατώντας στα στενά καντόνια της Κέρκυρας, συναντάς παλιά σπίτια, εκκλησίες, πλατείες και αισθάνεσαι ότι βρίσκεσαι σε άλλη εποχή. Είναι μια απίθανη βόλτα που δεν πρόκειται ποτέ να βαρεθείτε. Το παλιό φρούριο της Κέρκυρας είναι χτισμένο πάνω σε μια βραχώδη χερσόνησο με δύο χαρακτηριστικούς λόφους και αποτελεί το ανατολικό άκρο της πόλης. Η συγκεκριμένη τοποθεσία αποτελούσε ιδανική επιλογή καθώς επέτρεπε την εύκολη πρόσβαση στο θαλάσσιο δίκτυο και το πλήρη έλεγχο των γειτονικών ακτών. Ενώ τα υψηλά οχυρώματα σε συνδυασμό με την τεχνητή τάφρο καθιστούσαν αδύνατη την πρόσβαση σε οποιοδήποτε επιδρομέα. Η πόλη της Κέρκυρας και ολόκληρο το νησί πήραν το εναλλακτικό, επικρατεί στο εξωτερικό όνομα Κορφού από τις δύο κορυφές του φρουρίου που σημαίνει πόλη του Κορυφώνου. Είμαστε στο παλιό φρούριο της Κέρκυρας και απέναντι φαίνεται και το
Νέο φρούριο της Κέρκυρας. Ανεβαίνουμε το παλιό νητικό φρούριο στην Κέρκυρα. Έχει ζέστη αρκετή, αλλά αξίζει. Φτάσαμε και στο ψηλότερο σημείο, στο παλιό κάστρο στην Κέρκυρα. Ήταν πάρα πολύ ωραίο το κάστρο, άξιζε τελικά. Φαίνεται όλη η Κέρκυρα. Ο ναός του Αγίου Γεωργίου αποτελεί κτίσμα της περίοδου της Αγγλικής Προστασίας των Ασθενήσεων. Σήμερα στο ναό τελείται θεία λειτουργία 2 φορές το χρόνο και οργανώνονται περιοδικές εκθέσεις και μουσικές ή άλλες εκδηλώσεις. Μπροστά στο κανόνι βρίσκεται το πλέον φημισμένο αξιοθέατο της Κέρκυρας, το νησάκι που βρίσκεται η εκκλησία της Παναγίας των Βλαχερνών, το οποίο συνδέεται με τη στεριά μέσω μιας στενής λωρίδας γης. Στην ευρύτερη περιοχή βρίσκεται το Ποντικονήσι καθώς και το αεροδρόμιο της Κέρκυρας. Λίγο μακρύτερα στέκεται το 600ο Ποντικονήσι, πάνω στο οποίο βρίσκεται μια μικρή εκκλησία. Συνήθως υπάρχει ένα καραβάκι το οποίο πηγαίνει τους επισκέπτες στο νησί και μετά κάθε 15 λεπτά έρχεται για να τους επιστρέψει. Το Ποντικονήσι είναι ένας καταπράσινος και δευτεροφυτευμένος βράχος απέναντι από το αεροδρόμιο της Κέρκυρας. Είναι ένα από τα πιο δημοφιλή και γνωστά τουριστικά αξιοθέατα της Κέρκυρας. Το Ποντικονήσι χτίστηκε μοναστήρι με εκκλησία αφιερωμένη στη μεταμόρφωση του Σωτήρος, το οποίο γιορτάζει σε 6 Αυγούστου. Τα Γουβιά υπάγονται σήμερα στο Δήμο Κερκυραίων. Περιλαμβάνει την ομώνυμη παραλία και το κόλπο των Γουβιών.
Ο δρόμος μέχρι τα Γοβιά είναι διπλός εν αντιθέσει με τους περισσότερους δρόμους στην Κέρκυρα που δεν είναι και τόσο καλοί. Εκεί βρίσκεται και μαρίνα που χρησιμεύει για τον ελιμενισμό τουριστικών σκαφών και άλλων πλοίων. Στα Γοβιά μπορεί κανείς να βρει ενοικιαζόμενα δωμάτια, καταλύματα, εστιατόρια και κέντρα διασκέδασης. Η παραλία των Γοβιών συγκαταλέγεται στις διασημότερες παραλίες της Κέρκυρας. Παραλία ύψους 10 χιλιόμετρα έξω από την Κέρκυρα. Το ύψος είναι μια αρκετά μεγάλη σε μήκος παραλία πολύ κοντά στην πόλη της Κέρκυρας με εύκολη πρόσβαση. Δεν είναι και η πιο ήσυχη παραλία αφού βρίσκεται ακριβώς κάτω από το κεντρικό δρόμο, αλλά τουλάχιστον έχει πολλές θέσεις πάρκινγκ. Πάνω από το δρόμο θα συναντήσετε αρκετά εστιατόρια, snack bar και ξενοδοχεία. Η Κασιόπη βρίσκεται στις βορειοδυτικές ακτές της Κέρκυρας σε απόσταση 37 χιλιόμετρων από την πόλη. Είναι γνωστός τουριστικός προορισμός που έχει διατηρήσει το παλιό ψαράδικο του χρώμα και χαρακτηρίζεται από βραχώδεις κυρίως παραλίες με πεντακάθαρα νερά. Διαθέτει αρκετά εστιατόρια, καταλύματα και μπαρ για τους τουρίστες. Η παραλία του Αγίου Σπυρίδωνα είναι μια όμορφη ακτή με ήρεμα και καθαρά νερά που την κάνει ιδανική για τα παιδιά. Παραλία Σιδάρη, στο βορειότερο άκρο της Κέρκυρας. Το Σιδάρη είναι οικισμός στο δυτικό άκρο της βόρειας ακτής της Κέρκυρας σε απόσταση 32 χιλιόμετρων από την πρωτεύουσα. Βρισκόμαστε στην παραλία Σιδάρη. Η ακτογραμμή αποτελείται από εντυπωσιακά αργυλώδη ψώματα που εισχωρούν μέσα στη θάλασσα δημιουργώντας κολπίσκους. Ο πιο γνωστός αλλά και εντυπωσιακός σχηματισμός ονομάζεται Κανάλ Νταμούρ ανάμεσα στο Σιδάρη και τους Περουλάδες. Το Σιδάρη σήμερα είναι σημαντικός τουριστικός προορισμός της Κέρκυρας με ξενοδοχεία, ενοικιαζόμενα δωμάτια και χώρους εστίασης. Έχει ανήφορο για το Κανάλ Νταμούρ. Πάμε για να κατεβούμε στο Κανάλ Νταμούρ. Περνάμε από αυτό το μονοπάτι εδώ και έχουμε αυτή εδώ τη θέα. Αυτή η καταπληκτική παραλία.
Ήρθαμε σχετικά πρωί και δεν έχει πολύ κόσμο. Αλλά θα πρέπει να έρθουμε και απόγευμα. Το κανάλι Νταμούρ είναι μία από τις πιο εντυπωσιακές παραλίες της Κέρκυρας. Το τοπίο είναι μαγευτικό και ιδιαίτερο. Το όνομα κανάλι της αγάπης προέρχεται από μύθο που θέλει τα ζευγάρια που θα κολυμπήσουν σε αυτό να είναι για πάντα ερωτευμένα. Αν κολυμπήσετε, εξοπλιστείτε με μάσκες για να απολαύσετε τις υποθαλάσσιες πηγές που υπάρχουν στην περιοχή. Παραλία Άγιος Στέφανος στη Κέρκυρα. Φαίνεται ρηχή θάλασσα. Ο Άγιος Στέφανος είναι από τις ωραιότερες παραλίες του νησού σε απόσταση 35 χιλιόμετρων από την Κέρκυρα. Είναι τεράστια σε μήκος, αμμώδης με πεντακάθαρα νερά ιδανική για παιδιά. Φυσικά στην ακτή υπάρχουν beach bar για να απολαύσετε το καφέ και το σνακ σας μετά το μπάνιο σας. Από την παραλία αυτή διακρίνονται τα διαπόντια νησιά. Στο βάθος πρέπει να φαίνονται τα διαπόντια νησιά. Παραλία Αρίλας. Βορειοδυτικά στην Κέρκυρα. Η παραλία Αρίλας είναι αμμώδης με καθαρά και ρηχά νερά. Θεωρείται ότι είναι η πιο όμορφη παραλία της Κέρκυρας. Στην περιοχή υπάρχουν πολλές ταβέρνες και εστιατόρια. Η Παλαιοκαστρίτσα είναι τουριστικό χωριό στη βορειοδυτική Κέρκυρα που πήρε το όνομά της από το γειτονικό Αγγελόκαστρο, το παλαιότερο κάστρο του νησού. Υπήρξε και συνεχίζει να είναι ένα πολύ δημοφιλές τουριστικό μέρος το οποίο κάθε χρόνο συγκεντρώνει πολύ κόσμο. Στην περιοχή του κόλπου της Παλαιοκαστρίτσας θα συναντήσετε εστιατόρια, snack bar, ξενοδοχεία, καθώς επίσης και παραλίες κοντά στην περιοχή. Αξίζει να αναφερθεί ότι η κεντρική παραλία του κόλπου της Παλαιοκαστρίτσας έχει βραβευτεί με γαλάζια σημαία, καθώς επίσης τα μονοπάτια που οδηγούν στο γειτονικό χωριό έχουν κριθεί κατάλληλα για πεζοπορία.
παραλία Μπενίτσες. Βρίσκεται περίπου 15 χιλιόμετρα έξω από την Κέρκυρα, πολύ κοντά στο Ηφίλιο. Παραλία με βοτσαλάκι. Έχει πολύ ζεστό νερό, είναι πάρα πολύ ωραία και πεντακάθαρα νερά. Αποτελεί ένα από τους ομορφότερους προορισμούς για διακοπές στην Κέρκυρα. Η παραλία Άγιος Ιωάννης Περιστερών με το βοτσαλάκι της έχει καθαρά νερά. Είναι οργανωμένη με ξαπλώστρες και έχει βραβευτεί με γαλάζια σημαία. Μπορείτε να βρείτε ταβέρνες και εστιατόρια ακριβώς πάνω στο κύμα. Φτάσαμε στην παραλία στον Ίσο, μια εντυπωσιακή παραλία, από τις πιο εντυπωσιακές της Κέρκυρας, αμμώδης παραλία. Τα νερά είναι πεντακάθαρα και βρίσκεται δίπλα στη λίμνη Κορισίων. Βλέπετε το λόφο εκεί πάνω, μετά το λόφο υπάρχει μια λίμνη, νομίζω μοναδική του νησού, και το περιβάλλον θυμίζει πάρα πολύ έρημο. Νομίζω ότι λένε και έρημο Σαχάρα η παραλία αυτή. Αυτή η παραλία είναι ότι πρέπει για παιδιά, για μικρές ηλικίες. Είναι ρηχή, πεντακάθαρα νερά. Υπάρχει πάρκινγκ στη παραλία, αλλά τα τελευταία 500 μέτρα είναι χωματόδρομος. Το ωραίο με την παραλία στον Ίσο είναι ότι έχει αρκετά μπιτσμπάρ, αλλά και αρκετό ελεύθερο χώρο αν θέλεις να στήσεις την ομπρέλα σου και να την αράξεις στην παραλία. Το τοπίο θυμίζει έρημο Σαχάρα στην κυριολεξία. Η παραλία του Ίσου είναι πολύ εντυπωσιακή, γνωστή για τους φυσικούς αμμόλοφούς της. Το τοπίο θυμίζει αρκετά έρημο, γι' αυτό και την αποκαλούν έρημο Σαχάρα της Κέρκυρας. Η θάλασσα είναι ρηχή και πεντακάθαρη, ιδανική για τα παιδιά. Η παραλία είναι τεράστια και μπορείς άνετα να στήσεις τη δική σου ομπρέλα. Stop us, sunsets, remember the colors, they were wrong, it was way more than a dream. We climbed up, yeah, over the hillside, so right, we stood there all wide-eyed, you and I, floating on air in my mind, 'Cause there's no going back, there's no going back to your old life, living in the past, we're over that. I'm feeling it tonight, riding on the dizzying heights. I'm standing on the dizzying heights. Ανεβήκαμε, θαυμάσαμε τη θέα πάνω σε ένα λοφάκι στο νησό που φαίνεται θυμίζει έρημο Σαχάρα, και τώρα κατεβαίνουμε για την παραλία. Ο Κάβος είναι παραθαλάσσια περιοχή στο νοτιότερο σημείο της Κέρκυρας. Διακρίνεται για την έντονη νυχτερινή ζωή, ενώ ως προορισμός είναι ιδιαίτερα γνωστό στην αγγλική νεολαία. Από το Κάβο μπορεί κανείς να κάνει μερίσεις εξορμήσεις στα Σίβωτα, τους Παξούς, ακόμα και στην Πάργα. Διαθέτει οργανωμένη παραλία με ρηχά και καθαρά νερά. Παραλία Κάβος. Αυτό που μας έκανε εντύπωση εδώ είναι ότι σχεδόν όλα τα καταστήματα είχαν αγγλικές πινακίδες, πέρα μαζεύει πάρα πολλούς Άγγλους. Αλλά στη θάλασσα τη βλέπω έχει πάρα πολύ φύκη όμως. Το ησυχία επικρατεί. Δεν βλέπω να έχει πολύ κόσμο. Είμαστε έτοιμοι για αναχώρηση.
Επιστρέφουμε στη βάση μας μετά από πολύ όμορφες διακοπές στην Κέρκυρα.